Πάμε μέσα. Πάμε μέσα. Παύση. Τραβάει. Θα σας δείξουμε ένα... Πάμε. Περίμενε. Γράφει. Πάμε. Θα σας κάνω μια απεικόνηση πως ο Μανώλης συνοείται στο τηλέφωνο. Προσπαθήστε να μην κλείσετε. Κάτσε εγώ. Ναι, γεια σας. Είμαι το παλικαράκι. Ναι, με την BMW. Ναι, αυτό. Όχι αυτός ο ψηλός. Όχι. Ο άλλος ο ψηλός. Ναι, ο μαλάκας. Ναι. Είναι να το φέρω για δισκοπλάκες. Ναι. Και το πλάβλες εσύ. Πάλι χαλάσε. Ναι. Το παλικαράκι. Μην με ξέχασετε. Γιατί θα μείνω παλικαράκι. Εντάξει. Ναι. Παλικαράκι, σημειώστε. Ναι. Παλικαράκι. Κομ. Τελεία. Hotmail. Τελεία. Κομ. Παλικαράκι. Εντάξει. Ευχαριστώ.